Είμαι ο Αλέξανδρος, είμαι συνιδρυτής στο Γιαμοχώρι. Έχω σπουδάσει φυσικός και έχω διδακτορικό. Είμαι η Παναγιώτα και είμαι από τα πρώτα μέλη που ξεκίνησαν το Γιαμοχώρι Eco Project. Το 2017-18 στην Αθήνα είχαμε μια ομάδα που κάναμε τοπικές παρεμβάσεις, τη Youth Active Minds. Με τη Youth Active Minds κάναμε πάρα πολλά project αναφορικά με τη βιώσιμη μετακίνηση. Επομένως, ερχόμενοι εδώ, φτιάξαμε το Γιαμοχώρι, όπου είναι το αρκτικό όλεξο από το Youth Active Minds και το χώρι που είναι το χωριό. Ουσιαστικά είναι το χωριό των Youth Active Minds. So, for the week, Alex is cooking, me I'm cleaning, and we are making also bread. Το Γιαμοχώρι είναι πολλά πράγματα. Είναι εκπαιδευτικό κέντρο, είναι κοινότητα, οικοκοινότητα θα μπορούσε να πει κανείς. Είναι σπίτι, είναι μέρος στο οποίο γαληνεύει η ψυχή σου και είναι και ένα μέρος που μπορούμε και μοιραζόμαστε πράγματα με άλλους ανθρώπους που έχουν το ίδιο όραμα με εμάς. Σίγουρα είναι εκδημοκρατικό το γεγονός ότι παρέχονται και η μάθηση, γιατί από τη στιγμή που κάνουμε ανοιχτά εργαστήρια δωρεάν, η μάθηση είναι δωρεάν, η διατροφή δωρεάν, η διαμονή δωρεάν. Είναι όλη η αίσθηση ότι μοιραζόμαστε μεταξύ μας αγαθά, χωρίς να χρειάζεται κάποιο κόστος. Επομένως, είναι μια μορφή δημοκρατίας, θα έλεγε κανείς. Είναι πολιτική θέση, από την άποψη ότι εμείς επαναορίσαμε κάπως τον τρόπο που θέλουμε να ζούμε και γι' αυτό βρήκαμε και τρόπο να το στηρίξουμε. Πολλοί νέοι άνθρωποι που μπορεί να δυσκολεύονται οικονομικά εδώ έρχονται και βρίσκουν μια ανοιχτή πόρτα πάντα. Έχοντας ζήσει στην Αθήνα πάρα πολλά χρόνια και έχοντας κάνει δουλειές πάρα πολύ γραφειοκρατικές, με πίεση και με πολύ άγχος, νομίζω εδώ κάπως όλα αυτά έρχονται και κατευνάζουν και κοιτάς τι είναι το πραγματικό νόημα στη ζωή, που πραγματικά είναι η ψυχική γαλήνη, η ουσιαστική επαφή με τη φύση και η ουσιαστική επαφή με το μέσα μας. Αυτά είναι στοιχεία που μου κουμπώνουν εδώ στο Γιαμοχώρι και μου δίνουν όμως και την ελευθερία να κάνω τα πράγματα που θέλω για μένα. Γενικά, ό,τι κάνουμε εδώ πέρα έχει από πίσω του μία σκέψη, ότι το κάνουμε με έναν τρόπο να είναι όσο πιο λιγότερο επεμβατικός, το πούμε. Δηλαδή, δεν χρησιμοποιούμε φυτοφάρμακα, ας πούμε, στις καλλιέργειες. Προσπαθούμε να τα κάνουμε όλα με έναν τρόπο λίγο σαν κύκλο. Το ένα να συμπληρώνει το άλλο. Στην περμακουλτούρα υπάρχει αυτό αρκετά. Τώρα από τη στιγμή που ήρθαμε, πήρε ένα χαρακτήρα κάπως οργανικά. Το πώς έρχεται ο κόσμος, τι κάνουμε, πώς ζούμε. Δεν είναι ότι είπα αυτό θέλω να φτιάξω και αυτό έγινε. Πήγαινα με την κάθε μέρα. Οι άνθρωποι που έρχονται στο Γιαμοχώρι νομίζω ότι είναι αρκετά συνειδητοποιημένοι στο που έρχονται. Το να μοιράζεσαι τα πάντα δεν είναι εύκολο. Πρέπει να αφήσεις πολλά πράγματα από το εγώ σου και να μοιραστείς, να διαδράσεις, να αφεθείς, να βγεις λίγο έξω από το comfort zone σου. Το feedback που παίρνω από αυτούς τους ανθρώπους είναι τόσο θετικό και για κάποια άτομα ήταν life change experience το να έρθουν εδώ και να ζήσουν, που όλα τα άλλα σωπαίνουν μπροστά στο τι αντίκτυπο τελικά έχει και στη ζωή εκείνων των ανθρώπων που περνάνε από εδώ και μένουν. Εδώ, για τα άτομα που έρχονται, προσπαθούμε να είναι περισσότερο βίωμα παρά κατανάλωση στιγμών και εμπειρίας. Έχουμε μάθει γενικά ότι παίρνω κάτι αγοράζοντάς το, δηλαδή δίνω λεφτά να κοιμηθώ, δίνω λεφτά για να φάω. Εδώ δουλεύουμε ένα άλλο μοντέλο ζωής, όπου μπορείς να κοιμηθείς δωρεάν, να φας δωρεάν και να μας στηρίξει, να μας βοηθήσει σε κάποιες εργασίες. Αυτό σίγουρα έρχεται να δείξει έναν εναλλακτικό τρόπο ζωής και σίγουρα έναν ανταλλακτικό τρόπο αγαθών, σαν να λέμε.
το οποίο σίγουρα έρχεται σε σύγκρουση με την καπιταλιστική κοινωνία που ζούμε. Στην αρχή η αντίδραση των κατοίκων δεν ήταν ούτε αρνητική ούτε θετική. Ήταν λίγο ουδέτεροι και ερευνητικοί, δηλαδή προσπαθούσαν να μας μάθουν, να δουν ποιοι είναι αυτοί οι περίεργοι άνθρωποι που έχουν έρθει και μένουν εκεί πίσω, τι κάνουν. Μετά τον πρώτο χρόνο, νομίζω, που καταφέραμε να πάρουμε την εμπιστοσύνη τους, άλλαξαν πρόσωπο, έρχονταν όλο και περισσότερο εδώ, σε δράσεις που κάναμε και αντίστοιχα μας έδιναν και το πεδίο να διοργανώσουμε και εμείς δράσεις για την τοπική κοινότητα. Επομένως, χρειάστηκε λίγος χρόνος προσαρμογής. Νομίζω ακόμα και τώρα δεν ξέρουν ακριβώς 100% τι κάνουμε, αλλά σίγουρα έχουν δει και αυτοί τον αντίκτυπο στη ζωή τους. Τα παιδιά τους γνώρισα στο χωριό, με τις δράσεις τις οποίες κάναμε. Βρεθήκαμε εδώ πέρα, έγινε αυτή η ζήμωση μεταξύ των παιδιών που συμμετείχαν σε κάθε πρόγραμμα το οποίο κάναμε. Που ήταν ωραία, ήταν μια κατάσταση η οποία ήταν πρωτόγνωρη για μας εδώ. Τη ζήσαμε, τη ζούμε και ελπίζουμε να τη ζούμε για πολύ καιρό ακόμα. Την Τρίτη έχουμε ζωγραφική το πρωί και το απόγευμα είναι ταινία. Τι να πρωτοκάνω εγώ, ένας άνθρωπος. Εσύ θα κάνεις. Δύο χέρια, δύο πόδια. Δεν έχουν κλειστεί μόνο σε αυτό που κάνουν ή έρχονται τα παιδιά μόνο. Βάζουν και εμάς μέσα σε αυτό το πράγμα. Και αυτό είναι πολύ καλό. Ναι. Και όποιος θέλει από το χωριό να έρθει ή γενικά όποιος άλλος θέλει. Από την εμπειρία που έχω εδώ από το χωριό, θεωρώ ότι βοηθάει συμπληρωματικά. Δηλαδή βοηθάει στο να υπάρχει ένα νταβαντούρι, να το πω. Που οι νέοι τους λείπει εδώ πέρα. Να υπάρχουν οι άνθρωποι, συνήθως βλέπουν τους ίδιους ή τους ίδιους. Και πολλές φορές βλέπεις αυτό, ότι είναι 30άριδες, 20άριδες, 15 χρονών, 60 χρονών, όλοι κάνουν παρέα. Και λίγο δεν διαχωρίζονται ηλικίες. Οι νέοι μετά από ένα σημείο βαριούνται, δεν βλέπουν τίποτα μπροστά. Οπότε, αν μπορούμε με κάποιο τρόπο να δημιουργούμε μια συνθήκη που να νιώθεις ότι κάτι γίνεται εδώ πέρα, για μένα αυτό είναι αρκετό. Όποτε πάμε στο χωριό θα μας κεράσουν, θα μας καλέσουν να πάμε στο τραπέζι τους. Ξέρουν ότι θα ακούσουν από εμάς κάτι φρέσκο, κάτι αναζωογονητικό για αυτούς. Θετικά την επηρεάζουν προσφέροντας αυτή την αισιοδοξία που έχουν τα νέα παιδιά στο να μάθουν καινούργια πράγματα, παραδείγματος χάρη και αυτό που κάνουμε εμείς. Μας δίνουν ένα κίνητρο καλύτερο να δούμε τα πράγματα σε μια άλλη βάση. Θεωρώ ότι μέσα στην τοπική κοινωνία προσωπικά είμαι αρκετά μέσα, γιατί και θα πάω σε πολλά πράγματα, ενώ και θα βοηθήσω. Δηλαδή πάω στον κόσμο με έναν τρόπο που σέβομαι αυτό που κάνει, δεν το παίζω ότι κάποιος είμαι, το ακούω πάντα, ακούω τι θα μου πει ο άλλος, τη γνώμη του, τους προβληματισμούς του, οτιδήποτε από αυτά. Γιατί πάρα πολλοί μπορεί να λένε εγώ τα ξέρω όλα, δεν ακούω τώρα αυτοί εδώ, δεν ξέρουν τίποτα, είναι από χωριό και καλά. Αλλά για να είναι εδώ τόσα χρόνια κάτι ξέρουν. Ενώ είναι καλό να το ακούσει αυτό και να το δέχεσαι. Οπότε πιστεύω αυτό βοήθησε στο ότι με αποδέχονται πιο εύκολα. Το πρώτο βήμα για να έρθεις κοντά σε μια τοπική κοινότητα, κατά την προσωπική μου άποψη, είναι να τους αφήσεις να σε μάθουν πράγματα. Δηλαδή να τους αφήσεις να σε εκπαιδεύσουν με εκείνη πρώτα. Και εμείς πάνω απ' όλα έχουμε μάθει πάρα πολλά πράγματα στην τοπική κοινότητα. Εμείς δεν ήρθαμε εδώ έχοντας τη γνώση. Συνεχώς ρωτούσαμε την τοπική κοινότητα για πράγματα και πηγαίναμε και βοηθούσαμε και πάρα πολύ σε δικές τους εργασίες. Επομένως, αναπτύχθηκε μια σχέση εμπιστοσύνης και αλληλοϊποστήριξης και αλληλοβοήθειας, αλληλεγγύης. Και αυτό στην πορεία, όταν ανοίξαμε εμείς εδώ την πόρτα μας για δράσεις, ήταν πολύ πιο εύκολο να ακολουθήσουν πράγματα που κάναμε. Θεωρώ ότι αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο στο να υπάρχει συνείδηση του πώς γίνονται, πώς παράγει το φαγητό, ας το πούμε, και τι σημαίνει ηθική πάνω σε αυτό. Γιατί πολλοί μιλάνε εκ του ασφαλούς, δεν έχουν δει ποτέ πώς γίνεται τυρί, δεν έχουν δει ποτέ πώς γεννάει μια κότα. Θεωρώ το σημαντικότερο πράγμα που μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος είναι να παράγει τροφή.
πώς βγαίνει η τροφή, υπάρχει το ενδιαφέρον, υπάρχει να το κάνουν αυτό και σε εμάς, είναι αμφίδρομη δηλαδή αυτή η σχέση. Και εμείς θα πάρουμε πράγματα, θα πάρουμε κάτι από την αισιοδοξία τους, από το ενδιαφέρον τους. Θα το πάμε καλύτερα λίγο το πράγμα νομίζω. Η ζωή στην επαρχία θεωρώ είναι βιώσιμη, απλά είναι λίγο διαφορετικών ταχυτήτων και ευκαιριών ζωή.